Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο μιας σειράς από εκπαιδευτικά βίντεο με θέμα τη ζωολογία. Σε αυτό το βίντεο γίνεται μια εισαγωγή στη ζωολογία ως επιστήμη για να ακολουθήσουν βίντεο με αναλυτική παρουσίαση όλων των οργανισμών που αυτή μελετά και τις ιδιότητες αυτών από τα πρωτόζωα μέχρι και το ανθρώπινο είδος. Αρχικά λοιπόν φαίνεται πως η ζωολογία ως επιστήμη εμφανίστηκε κατά κάποιο τρόπο στην αρχαία Ελλάδα, όπου ο Αριστοτέλης ήταν ο πρώτος που επιχείρησε να ταξινομήσει τα ζώα με βάση ορισμένα χαρακτηριστικά τους. Ενδιαφέρον είναι μάλιστα το γεγονός ότι τα χαρακτηριστικά που επέλεξε ο Αριστοτέλης ως κριτήρια δεν ήταν τα μορφολογικά και ανατομικά, αλλά αυτά που σχετίζονται με τη συμπεριφορά των ζώων και την αλληλεπίδρασή τους με το περιβάλλον τους. Δηλαδή τα ζώα ταξινομήθηκαν σε ημερόβια και νυκτόβια, οικόσιτα και άγρια, κοινωνικά και μοναχικά, χερσαία και υδρόβια. Ο φιλόσοφος αυτός λοιπόν μελέτησε πάνω από 500 είδη ζώων, τις πληροφορίες περί των οποίων κατέγραψε στα έργα του περί τα ζώα ιστορίε, περί ζώων μορίων και περί ζώων γενέσεως. Το έργο του μάλιστα συνέχισαν κατά την ελληνιστική περίοδο ο Ηρόφιλος και ο Ερασίστρατος, οι οποίοι θεωρούνται μάλιστα θεμελιωτές της ανατομίας και της φυσιολογίας αντίστοιχα. Κατά την ύστερη αρχαιότητα και κατά το Μεσαίωνα όμως, η ζωολογία όπως άλλωστε και όλες οι επιστήμες περιέπεσε στην αφάνεια μέχρι την εποχή της αναγέννησης κατά το 15ο με 16ο αιώνα. Τότε διάφοροι Ευρωπαίοι άρχισαν να καταγράφουν όλα τα είδη ζώων στον πλανήτη, αυτά δηλαδή που συναντούσαν οι Ευρωπαίοι εξερευνητές στις διάφορες περιπέτειές τους. Σημαντικό βήμα στην εξέλιξη του κλάδου αποτέλεσε η ανακάλυψη του μικροσκοπίου, με το οποίο μάλιστα ανακαλύφθηκαν σύντομα οι αμυλόκοκκοι των φυτών, τα εγχηματικά πρωτόζωα, οι ζυμομύκητες και τα σπερματοζωάρια. Αυτός όμως που καθιέρωσε το σύγχρονο σύστημα ταξινόμησης των ζώων ήταν ο Σουηδός φυσιοδίφης ιατρός και βοτανολόγος Κάρολος Λιννέος. Αυτός το 1753 δημοσίευσε ένα έργο με τίτλο «Το σύστημα της φύσης», όπου αναφέρονται οι λατινικές ονομασίες για τα γέννη και είδη των ζώων που χρησιμοποιούνται μέχρι σήμερα, με το πρώτο όνομα να δηλώνει το γένος και το δεύτερο το είδος. Για παράδειγμα, πάνθερα τίγρης σημαίνει το γένος πάνθερα και είδος τίγρης. Επόμενο άλμα στην εξέλιξη του κλάδου αποτέλεσε η ταξινόμηση που έκανε ο Ζόρς Κιβιέ, Γάλλος μελετητής, ο οποίος κατηγοριοποίησε τα ζώα σε σπονδυλωτά, μαλάκια, αρθρωτά και ακτινωτά. Ασχολήθηκε επίσης με την παλαιοντολογία, αλλά υπήρξε αντίπαλος της θεωρίας της εξέλιξης. Μιλώντας τώρα για την εξέλιξη, ο επίσης Γάλλος επιστήμον Λαμάρκ διατύπωσε μια θεωρία της εξέλιξης, η οποία έχει βέβαια καταρριφθεί, διότι ισχυρίζεται ότι κληρονομούνται επίκτητα χαρακτηριστικά, σε αντίθεση με τον Άγγλο φυσιοδίφη Κάρολο Δαρβίνο, ο οποίος διατύπωσε τη θεωρία της φυσικής επιλογής. Με απλά λόγια, κάθε οργανισμός εξελίσσεται με τρόπο τέτοιο, ώστε τα χαρακτηριστικά που ευνοούν την επιβίωσή του επικρατούν τελικά στον πληθυσμό του, ενώ τα υπόλοιπα υπολείπονται ή και εξαλείφονται. Σημαντικός επίσης υπήρξε ο Αυστριακός καλόγερος Μέντελ. Αυτός διαπίστωσε ότι υπάρχουν καθορισμένοι νόμοι κληρονομικότητας, νόμοι οι οποίοι ισχύουν ακόμη και σήμερα στη σύγχρονη βιολογία. Γίνεται λοιπόν φανερό ότι τελικά η ζωολογία είναι μια επιστήμη που αλληλεπιδρά με πολλούς κλάδους και υποβοηθάται από αυτούς, όπως η γενετική, η εξελικτική βιολογία, η φυσιολογία, η ζωοψυχολογία, η παλαιοντολογία και άλλοι. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε την ιστορία της γης και των ειδών με βάση τα μέχρι τώρα επιστημονικά δεδομένα. Μείνετε συντονισμένοι.